Yes, παιδιά, από εκεί εδώ πέρα και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείς να φτιάξεις Game Pass στο Roblox. Γράφουμε Roblox και το βρίσκουμε. Μετά πάμε εδώ που λέει Create. Μετά πηγαίνουμε εδώ πέρα που λέει Creations. Πατάμε το Word μας και ψάχνουμε εδώ πέρα που λέει Passes. Το πατάμε και να εδώ έχουμε, εγώ έχω φτιάξει αρκετά και πατάς Create a Pass. Εδώ πέρα ας πούμε μπορεί να αφήσεις και το χάρακα. Μπορεί να βάλεις και μια φωτογραφία. Εγώ τώρα θα βάλω αυτήν. Ναι, το όνομα της και Create Pass. Μόλις πάμε εδώ που έχουμε κάνει, να το πηγαίνουμε εδώ και Sales, πατάμε εδώ στα Sales που λέει και Item for Sale. Και εδώ πέρα που λέει Price in Roblox, μπορείς να πατήσεις ό,τι θες. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ. Μια χαρά. Έτσι. Save change. Και είμαστε μια χαρά. Να πάμε τώρα να το δούμε. Έχουμε μπει στο Please Donate και να βλέπετε. Εδώ πέρα 2, 5, 10, 20, 50, 100 και τα μεγάλα μας. Εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Είναι τεράστια. Για αυτό ήταν το βίντεο. Σας άρεσε, πατήστε like, εγγραφή και κουμπινάκι και bye!